Είμαστε υπερήφανοι που για ακόμη μια χρονιά μείνατε πιστοί στις δεσμεύσεις που δώσαμε κατά την περσινή μας εκδήλωση και στο συνέδριο της εταιρείας μας. Δεσμευτήκαμε λοιπόν ότι θα κάνουμε την υπέρβασή μας ώστε να συμβάλλουμε τα μέγιστα στην επιτυχία των 30 εκατομμυρίων παραγωγής ζωής που πέτυχε η εταιρεία μας, η Εθνική Ασφαλιστική, το 2014. Σας αναφέρω ενδεικτικά σπουδαίες προωθητικές ενέργειες και συνεργασίες υψηλού επίπεδου που πραγματοποιήσαμε εντός του 2014 προκειμένου να υποστηρίξουμε τους συνεργάτες μας. Για παράδειγμα θα σας πω ότι έχουμε κάνει ασφαλίσεις νοσοκομιακής περίθαλψης τέτοιου επίπεδου που πραγματικά κάποια ώρα δεν θα μπορούσαμε να το φανταστούμε. Δηλαδή, συνάψαμε συμφωνία με την Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων Ελλάδος και πραγματικά είναι μια επιτυχημένη συνεργασία η οποία κυλάει θαυμάσια. Κάναμε ομαδική ασφάλιση των εργαζομένων της εταιρείας Μαρινόπουλος που αριθμεί 17.000 άτομα και μόλις σήμερα με ειδοποίησε η κυρία Μιχαλοπούλου ότι κλείσαμε και άλλες 2 εταιρείες του ομίλου. Ασφάλιση επαγγελματικής ευθύνης ιατρών, όπως επίσης και αστικές ευθύνες νοσηλευτηρίων, συμμετοχή σε κλαδικές εκθέσεις. Συμμετείχαμε με υποστήριξη σε πανελλήνιας εμβέλειας διαγωνισμό στα εκπαιδευτήρια γείτονα για να έρθουμε σε επαφή με χιλιάδες γονείς σε όλη την Ελλάδα. Συνεχίζουμε την συνεργασία μας με την ΕΚΑ Αυτοκίνητα. Εκμεταλλευτήκαμε τις δωρεάν υπηρεσίες στα έκτακτα περιστατικά των συμβεβλημένων νοσηλευτικών ιδρυμάτων που μας χορήγησε η εταιρεία μας. Επίσης, με δεκάδες άλλες δραστηριότητες που σκοπό έχουν την υποστήριξη των συνεργατών μας, πραγματοποιήθηκαν σε όλα τα επίπεδα δραστηριότητες για την επιθεώρηση. Όλα αυτά και άλλα τόσα έπρεπε να γίνουν για να υποστηρίξουμε τους συνεργάτες μας, προκειμένου να πραγματοποιήσουν, ακούστε, 46.000 ραντεβού το 2014. Λοιπόν, τι περίμενε κανείς? Μία είναι η κουβέντα. Όλα για τους συνεργάτες, όλα για την υποστήριξη, όλα για την επιτυχία, όλα για εσάς που έχετε γεμίσει σήμερα αυτή την αίθουσα με στρίβος.